Γεια σε όλους. Καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι. Είμαι ο Γιώργος και σήμερα έχουμε κάποια πάρα πολύ σημαντικά νέα να συζητήσουμε. Η ανακοίνωση από τον Τραμπ χθες έπεσε σαν βόμβα στην αγορά κρυπτο. Θα εμβαθύνουμε στο τι σημαίνει αυτό και θα καλύψουμε μερικές άλλες σημαντικές εξελίξεις στον χώρο των κρυπτονομισμάτων αυτή την εβδομάδα. Ας ξεκινήσουμε. Η μεγαλύτερη είδηση της ημέρας προέρχεται από μια ανάρτηση που έγινε viral χθες από τον Ντόναλντ Τραμπ, που ανακοίνωσε ένα αποθεματικό κρυπτο των ΗΠΑ θα ανυψώσει αυτόν τον κλάδο μετά από χρόνια διεφθαρμένων επιθέσεων από την κυβέρνηση Biden. Γι' αυτό το εκτελεστικό διάταγμά μου για τα ψηφιακά περιουσιακά στοιχεία έδωσε εντολή στην Προεδρική Ομάδα Εργασίας να προχωρήσει σε ένα στρατηγικό αποθεματικό κρυπτογράφησης που περιλαμβάνει XRP, Solana και Cardano. Θα βεβαιωθώ ότι η ΗΠΑ είναι η κρυπτο πρωτεύουσα του κόσμου και φυσικά θα συμπεριλάβουμε Ethereum και Bitcoin. Με αυτή την ανακοίνωση επισημαίνει τη θεμελιώδη αξία της αποκέντρωσης που προσφέρουν τα κρυπτονομίσματα, δηλαδή την απελευθέρωση από τον κεντρικό έλεγχο των παραδοσιακών χρηματοπιστωτικών συστημάτων. Και επίσης αναδεικνύει την αυξανόμενη αναγνώριση από όλο το πολιτικό φάσμα ότι τα κρυπτονομίσματα αντιπροσωπεύουν κάτι περισσότερο από απλή τεχνολογία. Είναι ένα κίνημα προς την οικονομική κυριαρχία. Η ανακοίνωση αυτή οδήγησε σε απότομες διακυμάνσεις στις τιμές των κρυπτονομισμάτων, καθώς οι επενδυτές προσπαθούν να εκτιμήσουν τις επιπτώσεις της πρωτοβουλίας. Εάν το σχέδιο του Τραμπ προχωρήσει, μπορεί να ενισχύσει την νομιμοποίηση των κρυπτο και να οδηγήσει σε αύξηση της αξίας τους. Η δημιουργία ενός crypto reserve θα απαιτήσει νέους κανονισμούς και τη λειτουργία και την επίβλεψή του. Εάν η κυβέρνηση των ΗΠΑ υποστηρίξει ενεργά αυτή την κίνηση, ενδέχεται να ακολουθήσουν και άλλες χώρες, επιτυχάνοντας την παγκόσμια ρύθμιση των ψηφιακών νομισμάτων. Ένα κρατικό αποθεματικό σε κρυπτο θα μπορούσε να μειώσει την εξάρτηση από το δολάριο, προκαλώντας αλλαγές στο παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Παράλληλα, οι τράπεζες ίσως χρειαστεί να προσαρμόσουν τις στρατηγικές τους για να αντιμετωπίσουν τον ανταγωνισμό από το αποκεντρωμένο χρήμα. Βλέπουμε εδώ σε ένα tweet του Kennedy που προτρέπει να αλλάξουμε το fiat currency σε XRP και XLM. Η απόφαση του Τραμπ μπορεί να δημιουργήσει πολιτικές εντάσεις τόσο σε ΗΠΑ όσο και διεθνώς. Χώρες που είναι επιφυλακτικές απέναντι στα κρυπτο, όπως η Κίνα, ενδέχεται να δουν αυτή την κίνηση ως απειλή για τη δική τους νομισματική πολιτική. Όπως βλέπουμε εδώ, υπάρχει το πλάνο, ίσως δεν είναι ακόμα κατοχυρωμένο, ότι η Κίνα μπορεί να υιοθετήσει το 2025 στρατηγικό αποθεματικό σε Bitcoin και Ethereum. Αυτή η δήλωση έρχεται σε μια κρίσιμη στιγμή όπου βλέπουμε αυξημένη θεσμική υιοθέτηση παράλληλα με τις συνεχιζόμενες ρυθμιστικές συζητήσεις. Το να έχουμε τέτοιες δηλώσεις να μεταδίδονται ευρέως σηματοδοτεί μια μετατόπιση στη δημόσια αντίληψη για τα κρυπτονομίσματα και μπορεί να επηρεάσει τη μελλοντική πολιτική προσέγγιση. Τι θα μπορούσαν λοιπόν να σημαίνουν τέτοιες δηλώσεις για την πολιτική κρυπτονομισμάτων στο άμεσο μέλλον? Το τελευταίο έτος έχουμε δει ένα αυξανόμενο ενδιαφέρον για τα κρυπτονομίσματα από πολιτικούς και υπεύθυνους χάραξης πολιτικής σε διάφορες χώρες. Η τρέχουσα κυβέρνηση των ΗΠΑ έχει διορίσει αρκετά άτομα με γνώσεις για τα κρυπτονομίσματα σε βασικές θέσεις, υποδηλώνοντας μια πιθανή στροφή στον τρόπο ρύθμισης του τομέα. Βλέπουμε εδώ ότι η SEC ανακοίνωσε ότι τα meme coins δεν είναι securities. Το κρυπτονομισματικό τοπίο έχει αλλάξει δραματικά τα τελευταία χρόνια, με θεσμική υιοθέτηση ETF και τεράστια ανάπτυξη στον τομέα. Οι κυβερνήσεις τώρα πρέπει να αντιμετωπίσουν μια πολύ πιο όριμη και οικονομικά σημαντική βιομηχανία. Αυτό που είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον σχετικά με τη δήλωση για τον έλεγχο του νομίσματος είναι το πλαίσιο γύρω από την ελευθερία και τις ανησυχίες σχετικά με τον κεντρικό έλεγχο. Αυτή η ιδέα έχει τη δυνατότητα να προσελκύσει υποστήριξη από πολιτικούς διαφόρων πεποιθήσεων που αξιολογούν την οικονομική ελευθερία και την περιορισμένη παρέμβαση, δημιουργώντας πιθανώς το έδαφος για μια πιο χαλαρή ρυθμιστική προσέγγιση, όπως βλέπουμε να λαμβάνει η χώρα τώρα τις τελευταίες ημέρες. Βλέπουμε εδώ ότι ο οργανισμός του Τραμπ θέλει να κυκλοφορήσει NFT και trading πλατφόρμα στα κανάλια του. Παράλληλα με αυτές τις συζητήσεις για τον έλεγχο του νομίσματος, συνεχίζουμε να βλέπουμε ισχυρή θεσμική υιοθέτηση των κρυπτονομισμάτων. Το ETF του Bitcoin της BlackRock έχει πλέον ξεπεράσει τα $20 δισεκατομμύρια σε υποδιαχείριση περιουσιακά στοιχεία, με μία από τις μεγαλύτερες εισρωές μιας ημέρας ύψους $510 εκατομμυρίων που καταγράφηκε την περασμένη εβδομάδα. Αυτό φέρνει τις συνολικές καθαρές εισρωές σε περίπου $14,3 δισεκατομμύρια από την έναρξή του τον Ιανουάριο. Αυτά τα θεσμικά χρήματα συνεχίζουν να εισραίουν παρά τις διακυμάνσεις της αγοράς, δείχνοντας ισχυρή πεποίθηση από μεγάλους επενδυτές. Το bitcoin διατηρείται σταθερά πάνω από $61.000, ειδικά με την ανακοίνωση χθες εκτοξεύτηκε πάλι στα 90.000, με πολλούς αναλυτές να δείχνουν αυτές τις εισρωές ETF ως ένδειξη ότι η θεσμική υιοθέτηση βρίσκεται ακόμα σε πρώιμα στάδια. Μιλώντας για τον έλεγχο του παγκόσμιου χρηματοπιστωτικού συστήματος, η SWIFT, το διεθνές δίκτυο πληρωμών που διαχειρίζεται πάνω από $153 εκατομμύρια σε παγκόσμιες συναλλαγές ετησίως, κάνει σοβαρές κινήσεις προς τη τεχνολογία blockchain. Βλέπουμε εδώ πέρα το άρθρο. Το HBAR ίσως υιοθετηθεί στα συστήματα πληρωμών της SWIFT.
Όπως έχουμε πει και σε άλλα βίντεο, ότι και το Cardano, ακόμα και το XRP, υιοθετηθούν σε συστήματα SWIFT. Αυτό είναι ιδιαίτερο σημαντικό με τη συζήτηση σχετικά με τον έλεγχο του νομίσματος. Η SWIFT έχει αποτελέσει ακρογωνιαίο λίθο των κεντρικών παγκόσμιων χρηματοοικονομικών για δεκαετίες. Και η υιοθέτηση της τεχνολογίας blockchain από αυτήν αντιπροσωπεύει μια σημαντική στροφή στον τρόπο που τα παραδοσιακά χρηματοοικονομικά βλέπουν αυτές τις καινοτομίες. Οι δοκιμές τους έχουν δείξει σημαντικές βελτιώσεις στην αποδοτικότητα, με τους χρόνους διακανονισμού συναλλαγών να μειώνται από ημέρες σε μόλις λεπτά. Αυτό που είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον είναι ότι η SWIFT εξετάζει συγκεκριμένα τις μεταφορές τοκενοποιημένων περιουσιακών στοιχείων και τα ψηφιακά νομίσματα κεντρικών τραπεζών, υποδηλώνοντας ένα μέλλον όπου τα παραδοσιακά και τα ψηφιακά περιουσιακά στοιχεία συνυπάρχουν. Ενώ η συζήτηση για τον έλεγχο του νομίσματος και η θεσμική υιοθέτηση κυριαρχούν στα πρωτοσέλιδα, ας δούμε μερικές σημαντικές εξελίξεις αυτής της εβδομάδας. Η γερουσιαστής Loomis αναλύει όσα μαθεύτηκαν από την ακρόαση Digital Assets την προηγούμενη εβδομάδα. Τα περισσότερα ψηφιακά περιουσιακά στοιχεία δεν είναι νομικοί τίτλοι. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι πίσω από άλλες χώρες στη δημιουργία νόμων για ψηφιακά περιουσιακά στοιχεία. Τα stablecoins θα φέρουν το σύστημα πληρωμών μας στον 21ο αιώνα. Ο Michael Saylor επιβεβαίωνει τη συνάντηση με την Επιτροπή Χρηματοοικονομικών Υπηρεσιών της Βουλής και να καταστήσουν τη ΣΥΠΑ ως παγκόσμιο ηγέτη του bitcoin και την κρυπτογράφηση. Επίσης, ο αντιπρόεδρος της Fed επιβεβαιώνει: δεν θα μπλοκάρουμε τις τράπεζες να δουλεύουν με bitcoin και κρύπτο. Τι σημαίνουν λοιπόν όλα αυτά για τα κρυπτονομίσματα τους επόμενους μήνες? Η αυξανόμενη αναγνώριση ότι όποιος ελέγχει το νόμισμα ελέγχει τον κόσμο αντικατοπτρίζει μια βαθύτερη κατανόηση της σημασίας των κρυπτονομισμάτων πέρα από την απλή κερδοσκοπία. Σε συνδυασμό με την ασταμάτητη θεσμική υιοθέτηση που βλέπουμε μέσω των ETF και την παραδοσιακή χρηματοοικονομική που ενσωματώνει την τεχνολογία blockchain, μπορεί να εισερχόμαστε σε μια νέα φάση για την υιοθέτηση των κρυπτονομισμάτων. Η δήλωση σχετικά με τον έλεγχο του νομίσματος και την ελευθερία ευθυγραμμίζονται τέλεια με αυτό που πολλοί πρώιμοι υποστηρικτές των κρύπτο λέμε εδώ και χρόνια. Τα κρυπτονομίσματα αντιπροσωπεύουν οικονομική κυριαρχία σε έναν κόσμο κεντρικού ελέγχου. Και ενώ οι περισσότεροι άνθρωποι συμπεριλαμβανομένων πολιτικών, επιχειρηματιών, επενδυτών αναγνωρίζουν αυτή την πραγματικότητα, το μέλλον φαίνεται όλο και πιο ευνοϊκό για τα κρυπτονομίσματα και τη τεχνολογία blockchain. Αυτό ήταν και για σήμερα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή για να μαθαίνετε πρώτοι τα νέα και τις αναλύσεις για τα κρύπτο. Γράψτε μου στα σχόλια τη γνώμη σας. Θα ήθελα να μάθω ιδιαίτερα τι πιστεύετε για τη δήλωση «Όποιος ελέγχει το νόμισμα ελέγχει τον κόσμο» και τι σημαίνει αυτό για το μέλλον των κρυπτονομισμάτων. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.